Την εβδομάδα που μας πέρασε ακούσαμε πάρα πολλά και αναλύσαμε πάρα πολλά, τόσο για τις εκλογές στο Ηνωμένο Βασίλειο, όσο και για τις εκλογές στη Γαλλία. Έρχονται και οι αμερικανικές εκλογές. Στο μεταξύ όμως δεν μπορούμε να αφήσουμε να φύγει, τουλάχιστον από τη σκέψη της εκπομπής, ότι σε αυτό το κλίμα εκλογές είχαμε σε μία χώρα ακόμη. Μία χώρα με βαρύ γεωπολιτικό αποτύπωμα, στη Μέση και Εγγύς Ανατολή. Μία χώρα με την οποία η Ελλάδα το τελευταίο διάστημα έχει επαμφωτερίζουσες σχέσεις. Αυτή είναι το Ιράν. Και σήμερα, στο τέλος αυτής της ραδιοφωνικής σεζόν, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Αλέξη Λεκάκη Κυρκυραίο, που είναι υποψήφιος διδάκτορ Ιρανικής Εξωτερικής Πολιτικής στο Τμήμα Διεθνών Ευρωπαϊκών Περιφερειακών Σπουδών στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, γιατί σας θυμίζω ότι είναι και ο άνθρωπος που μας έχει εισαγάγει όσο ελάχιστη στο να γνωρίσουμε και το ιρανικό καθεστώς και την ιρανική κοινωνία και, εν πάση περιπτώσει, να τα δούμε με μια οπτική που στη Δύση δεν την πολύ ακούμε. Κύριε Λεκάκη, καλημέρα. Καλημέρα σας, κύριε Σαχίνη. Τι είναι ο κύριος Μασούντ Πεζεσκιάν, αν τον προφέρω και σωστά, που είναι και ο νέος πρόεδρος της Ιρανικής Δημοκρατίας? Πολύ σωστά το προφέρατε. Ο Μασούντ Πεζεσκιάν προέρχεται από το μεταρρυθμιστικό στρατόπεδο. Οι μεταρρυθμιστές καταλαμβάνουν την προεδρία μετά από το 2005. Ο τελευταίος πρόεδρος από το μεταρρυθμιστικό στρατόπεδο ήταν, όπως γνωρίζετε όλοι, ο Χαταμί. Το 2005 έληξε η θητεία του. Έχουμε σχεδόν 19 χρόνια έχουν περάσει από τότε και έχουμε ξανά έναν μεταρρυθμιστή πρόεδρο. Ο Μασούντ Πεζεσκιάν είναι μια ενδιαφέρουσα περίπτωση, γιατί δεν είναι το αρχέτυπο του μεταρρυθμιστή που θα περιμέναμε. Από τη μία έχει πολύ καλές σχέσεις με τον Αλί Χαμενεΐ. Την προεκλογική περίοδο συνέχεια επαναλάμβανε την πίστη του και την αφοσίωσή του στον ηγέτη. Mm-hmm. Μάλιστα λέγεται ότι έχουν καλές σχέσεις. Από την άλλη, ο Μασούντ Πεζεσκιάν είναι αρκετά αριστερόστροφος. Συνήθως οι μεταρρυθμιστές, για να το καταλάβουν και οι ακροατές, έχουν ως εκλογική βάση τα μεσαία στρώματα, τους δυτικότροπους, ανθρώπους με υψηλό μορφωτικό επίπεδο. Ο Πεζεσκιάν όμως κατάφερε να προσετεριστεί και τα χαμηλά στρώματα, τις εργατικές τάξεις. Αυτό διότι έχει έναν λόγο απλό που δίνει βάση, δίνει προτεραιότητα στην καταπολέμηση της διαφθοράς, στη στήριξη των μη προνομιούχων, στην περικοπή προνομίων των ανώτερων στρωμάτων, όπως για παράδειγμα το σύστημα των επιδοτήσεων. Το Ιράν έχει ένα σύστημα επιδοτήσεων σε βασικά προϊόντα, μεταξύ των οποίων και τα καύσιμα. Αυτό έχει αποτέλεσμα το Ιράν να έχει το πιο φθηνή τιμή καυσίμου από οποιοδήποτε άλλη χώρα για τους πολίτες του. Αυτή η επιδοτούμενη τιμή στο καύσιμο είναι οριζόντια, ισχύει για όλους, ανεξαρτήτως εισοδήματος. Όπως καταλαβαίνετε, με τον πληθωρισμό και τα μειωμένα πετρελαϊκά έσοδα, είναι δύσκολο το Ιράν να ανταποκριθεί σε αυτό το σύστημα επιδοτήσεων. Ο Πεζεσκιάν είπε ότι θέλει να τερματίσει τις επιδοτήσεις στα ανώτερα στρώματα και να είναι στοχευμένα στα χαμηλά στρώματα. Επίσης, έχει μία, θα λέγαμε, φιλελεύθερη προσέγγιση, προοδευτική προσέγγιση στα κοινωνικά θέματα. Έδωσε μεγάλη έμφαση στο λόγο του για τις γυναίκες. Είπε ότι οι γυναίκες είναι ίσες με τους άνδρες και ότι αυτό θα πρέπει να διδάσκεται από μικρή ηλικία στο Ιράν. Είπε μάλιστα ότι δεν θα πρέπει να επιβάλλεται ο νόμος της υποχρεωτικής μαντήλας με καταναγκασμό, με τη βία. Είναι αντίθετο σε αυτό. Προσοχή, δεν είπε να καταργηθεί ο νόμος. Είπε η εφαρμογή του νόμου να είναι πιο ελαστική, να μην υπάρχει καταναγκασμός. Όσον αφορά το διαδίκτυο, είπε ότι θέλει να περιορίσει τις απαγορεύσεις στο διαδίκτυο. Στο Ιράν υπάρχουν περιορισμοί την πρόσβαση του διαδικτύου, όπως για παράδειγμα σε διάφορους ιστότοπους του εξωτερικού, ιδιοσιογραφικούς και ούτω καθεξής. Θέλει να το περιορίσει αυτό, ακόμα και σε πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα όπως η πλατφόρμα Twitter, σήμερα X λέγεται, που απαγορεύεται επισήμως στο Ιράν, αλλά
κορυφαίοι αξιωματούχοι και πολλοί Ιρανοί πολίτες έχουν Twitter. Ακόμα και ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν έχει Twitter, ενώ απαγορεύεται επισήμως το Twitter στο Ιράν. Επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω κάτι. Αυτές οι εκλογές, γιατί ασχοληθήκαμε πολύ με τις εκλογές στις μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες αναπόφευκτα, έχουν ένα σημαντικό στοιχείο. Σε σχέση με τις προηγούμενες προεδρικές, αν δεν κάνω λάθος, και εσείς με διορθώνετε, έχουν αύξηση της συμμετοχής. Αυτή η αύξηση της συμμετοχής, με δεδομένο ότι αυτός που εκλέγεται είναι μετριοπαθής. Εν ευρία έννοια, μας εξηγήσατε τη διαφοροποίηση του τι εννοείται ως μετριοπαθής στο Ιράν. Μπορεί να δείχνει και την τάση της κοινωνίας του Ιράν να βγει λίγο έξω από το περίκλειστο περιβάλλον και τη σκληρότητα, έτσι όπως την αντιλαμβανόμαστε εμείς στη Δύση, του καθεστώτος. Πράγματι, από τις προηγούμενες εκλογές του 2021 που είχε βγει τότε ο Ραϊσί, που ήταν από τις λιγότερο ανταγωνιστικές εκλογές προεδρικές στην ιστορία της Ισλαμικής Δημοκρατίας, οι συγκερινές εκλογές είχαν στο δεύτερο γύρο μία οριακή αύξηση. Στον πρώτο γύρο όμως το ποσοστό ήταν στο 39%. Υπενθυμίζω ότι στο Ιράν οι προεδρικές εκλογές εκλέγεται από τον πρώτο πρόεδρο κάποιος όταν συγκεντρώνει το 50% σε ένα ψήφο, την απόλυτη πλειοψηφία. Αν δεν συγκεντρώσει την απόλυτη πλειοψηφία, πάμε οι δύο επικρατέστεροι πάνε στο δεύτερο γύρο και μετά αρκεί μια απλή πλειοψηφία. Στον πρώτο γύρο ήταν γύρω στο 39% η συμμετοχή, που ήταν το χαμηλότερο ποσοστό για την ιστορία των προεδρικών εκλογών, αλλά στον δεύτερο γύρο, δηλαδή μετά από μία εβδομάδα, ανέβηκε κατά 10%. Πήγε στο 49% και αυτό πράγματι, το 49% στο δεύτερο γύρο, ήταν μία αύξηση οριακή από τις εκλογές που είχαν γίνει τις προεδρικές του 2021, που είχε κερδίσει τότε ο Ραϊσί χωρίς αντίπαλο ουσιαστικά. Ήταν άσημη αντίπαλο από τον πρώτο γύρο, που ήταν 48% τότε. Οπότε πώς το βλέπετε ως διάθεση της ιρανικής κοινωνίας να εκλέγει έναν μεταρρυθμιστή, πάντως τον πιο μεταρρυθμιστή από τους άλλους υποψηφίους, και μια τέτοια εκλογή, όπως είπατε σωστά, έχουμε να δούμε από την περίοδο Χαταμή. Λέει κάτι για την ιρανική κοινωνία αυτό? Ναι, λέει κάτι αυτό. Είναι ενδιαφέρον ότι συνήθως παραδοσιακά η χαμηλή συμμετοχή ευνοούσε τη συντηρητική πτέρυγα, γιατί λέγανε ότι οι υποστηρικτές του συντηρητικού στρατοπέδου σε κάθε περίπτωση θα προσέλθουν στις κάλπες, κινητοποιούνται 100%. Αυτό όμως αποδείχθηκε για πρώτη φορά ότι δεν είναι πια δεδομένο. Φαίνεται ότι το συντηρητικό στρατόπεδο είχε αποχή ανάμεσα στους υποστηρικτές του, οι οποίοι είναι και οι πιο αφοσιωμένοι στο σύστημα. Και όχι μόνο αυτό, φαίνεται κιόλας ότι ο Πεζεσκιάν, παρόλο που ήταν γενικά χαμηλό το ποσοστό συμμετοχής, κατάφερε ενδεχομένως να προσελκύσει και ορισμένους συντηρητικούς ψηφοφόρους. Οι συντηρητικοί ψηφοφόροι στο Ιράν είναι ενδιαφέρον στοιχείο, δίνουν μεγάλη έμφαση στην κοινωνική δικαιοσύνη, στην υποστήριξη των χαμηλών στρωμάτων. Οπότε κατάφερε με την, αυτό που είπα στην αρχή, με την αριστερίζουσα ρητορική του στα οικονομικά, να προσετεριστεί και ενδεχομένως ένα ορισμένο ποσοστό από παραδοσιακούς συντηρητικούς ψηφοφόρους. Το επόμενο χαρακτηριστικό, πολύ γρήγορα θα ήθελα το σχόλιο σας, είναι ότι προέρχεται από τα δυτικά της χώρας και μάλιστα από μια περιοχή με έντονο μειονοτικό στοιχείο, τους Αζέρους, αν τους λέω σωστά. Σημαίνει κάτι αυτό? Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Πράγματι έχει ένα πολυπολιτισμικό υπόβαθρο. Από τη μητέρα του είναι Ιρανοαζέρος, από τον πατέρα του, συγγνώμη, από την πλευρά του πατέρα του είναι Ιρανοαζέρος, από την πλευρά της μητέρας του είναι Ιρανοκούρδος. Πράγματι είναι από τα δυτικά, από τα βορειοδυτικά προέρχεται, από το Ιρανικό Αζερβαϊτζάν. Εκεί εκλεγόταν ως βουλευτής. Έχει μεγαλώσει όμως και εκεί γεννήθηκε, στο Μαχαμπάτ, που είναι μια περιοχή και αυτή είναι στα βορειοδυτικά, που είναι το Ιρανικό Κουρδιστάν. Δεν είναι η πρώτη φορά που ένας Ιρανοαζέρος εκλέγεται σε κορυφαίο αξίωμα. Ο Αλί Χαμενέη είναι επίσης Ιρανοαζέρος, κάτω το ημισό ηγέτης του Ιράν. Επίσης στη δεκαετία του 80, ο για 8 χρόνια πρωθυπουργός του Ιράν από το 81 έως το 89 ήταν και αυτός Ιρανοαζέρος, ο Μίρ Χουσέιν Μουσαβή. Είναι ενδιαφέρον πάντως, προσπάθησε και φάνηκε ότι επιτυχημένα εξελίχθηκε, ότι ήθελε να αφουγκραστεί τις ανάγκες των ανθρώπων της περιφέρειας, των μειονοτήτων,
των γλωσσικών μειονοτήτων, των θρησκευτικών μειονοτήτων. Τα ποσοστά του, για παράδειγμα, στο Ιρανικό Αζερβαϊτζάν, στο Ιρανικό Κουρδιστάν, στο Μπαλουτσιστάν που είναι στα νότιο-ανατολικά, ήταν συντριπτικά τα ποσοστά υπέρ του, γιατί είχε έναν λόγο ότι θέλει να δώσει περισσότερα δικαιώματα πολιτιστικής έκφρασης στις μειονότητες, ότι θα κάνει και δημόσια έργα στην περιφέρεια, και αυτό είχε απήχηση και είχε και αποτέλεσμα, όπως φάνηκε από τις εκλογές. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω το κρίσιμο, για να πάμε στην οπτική μετά της Δύσης και τι σημαίνουν όλα αυτά εν δυνάμει για την Ελλάδα. Το κρίσιμο είναι τι σημαίνει πρόεδρος στην Ιρανική Ισλαμική Δημοκρατία. Ποια είναι τα όρια και τα περιθώρια του να κινηθεί. Μπορεί να διαφοροποιηθεί πλήρως από τις στρατηγικές επιλογές του σκληρού πυρήνα του καθεστώτος. Μην ξεχνάμε ότι το Ιράν, πέρα από την ιστορία με το Ισραήλ, έχει βγει λαβωμένο στο να χάνει προσωπικότητες των φρουρών της Επανάστασης και όχι μόνο. Δηλαδή το καθεστώς εξ αντικειμένου έχει μία σκλήρυνση σε αυτό που θεωρεί ότι τον πλήττει ο Σκύρος. Εξού και η απάντηση με τον τρόπο που σχολιάζαμε πριν κανένα δίμηνο προς το Ισραήλ. Τι σημαίνει λοιπόν είμαι πρόεδρος στην Ιρανική Ισλαμική Δημοκρατία, τι περιθώρια διαφοροποίησης και σε ποιους τομείς έχω. Ο πρόεδρος βάσει συντάγματος είναι ο δεύτερος σημαντικότερος θεσμικός παράγων μετά τον ανώτατο ηγέτη. Έχει μεγάλη εξουσία γενικότερα και στην εσωτερική πολιτική, κυρίως στην οικονομική πολιτική που ακολουθείται. Στην εξωτερική πολιτική δεν είναι παντοδύναμος. Τις γενικές κατευθύνσεις της εξωτερικής πολιτικής, την υψηλή στρατηγική εν ολίγης, την καθορίζει ο ανώτατος ηγέτης. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι ο ανώτατος ηγέτης δεν συμβουλεύεται τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος δεν θα μπορεί να αλλάξει τις γενικές κατευθύνσεις. Δεν θα μπορεί, για παράδειγμα, να αλλάξει την υποστήριξη προς τον άξονα της αντίστασης. Αυτή είναι μια πολιτική που δεν θα αλλάξει στο Ιράν. Δεν θα μπορεί να αλλάξει, για παράδειγμα, τη σχέση του Ιράν με το Ισραήλ. Αυτή είναι μια πάγια στρατηγική που δεν θα αλλάξει. Μα νομίζω ότι έκανε και μια δήλωση που εξαιρούσε από όλο το γκαμβά των συζητήσεων, σχέσεων και έτσι το Ισραήλ και ο ίδιος. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Και είναι μάλιστα μια συνηθισμένη δήλωση. Κάθε πρόεδρος όταν αναλαμβάνει λέει κάνει αυτή τη δήλωση ότι θέλουμε να αναπτύξουμε σχέση με όλες τις χώρες του κόσμου εκτός από το Ισραήλ. Θα μπορούσε λοιπόν ένας τέτοιος πρόεδρος με τέτοιες αρμοδιότητες να διαφοροποιηθεί πλήρως από τον ανώτατο πνευματικό θρησκευτικό ηγέτη και το αντίστοιχο συμβούλιο. Έχει τη δυνατότητα, την πλειοψηφία μες στη Βουλή, να σας ρωτήσω. Τα κρίσιμα ζητήματα όπως η σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες, το πυρηνικό πρόγραμμα, θέματα με έντονη διάσταση ασφαλείας όπως η περιφερειακή πολιτική, αυτά συζητούνται στο Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας. Πρέπει να συνεννοηθεί με τους άλλους πόλους ισχύως ο πρόεδρος. Στο Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας αποτελείται από 12 μέλη, αλλά η παρουσία των φρουρών της Επανάστασης, είτε βετεράνων είτε εν ενεργεία, είναι βαίνει αυξανόμενη, γιατί περιλαμβάνονται και υπουργοί που έχουν προφίλ ως βετεράνου φρουρού της Επανάστασης. Είναι ιδιαίτερα σημαντική η παρουσία τους. Ο πρόεδρος θα πρέπει να προωθεί συμβιβασμούς και να διαπραγματεύεται συνέχεια με τους άλλους πόλους ισχύως. Είναι μια διαδικασία αυτή. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να ορίσει την ατζέντα και να κάνει πρωτοβουλίες, κυρίως όσον αφορά την εφαρμογή μιας πολιτικής, τις διαπραγματευτικές τακτικές που θα χρησιμοποιήσει, τον τόνο που θα χρησιμοποιήσει, το αναμενόμενο χάσμα μεταξύ της θεωρητικής απόφασης και της πράξης, δηλαδή πώς εφαρμόζεται μια απόφαση, από αυτό επωφελείται ο πρόεδρος, και ιδίως τα δευτερεύοντα ζητήματα που είναι στην ατζέντα δεύτερης ή τρίτης προτεραιότητας, όπως οι σχέσεις, για παράδειγμα, με την Ελλάδα, όπως οι σχέσεις Φερρυππίν με την... με άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Εκεί ο πρόεδρος έχει πολύ μεγάλο ρόλο, μπορεί να κάνει πρωτοβουλίες, όπως με αφρικανικές χώρες, όπως με χώρες Λατινικής Αμερικής. Εκεί η επιρροή του πρόεδρου είναι πολύ μεγαλύτερη. Θέλω τώρα να σας ρωτήσω, κατά τη γνώμη σας, τι θα μπορούσε να σημαίνει για τη Δύση εν συνόλο η επικράτηση Πεζεσκιάν? Θεωρώ ότι είναι μια ευκαιρία. Όχι για να γίνει κάτι συνταρακτικό, αλλά να υπάρχει μία διαχειρίσιμη και πιο μία σχέση που θα λέγαμε σε μία κανονικότητα. Ο Πεζεσκιάν άλλωστε εξέφρασε ότι
προεκλογικά έντονα ότι δεν μπορούμε να ζούμε σε ένα κλουβί. Το είπα αυτό. Ουσιαστικά θέλει να ανοίξει το διάλογο με τη Δύση, με τις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και την Ευρώπη γενικότερα, για να αρθούν οι κυρώσεις. Θεωρεί ότι οι κυρώσεις είναι ένα πρόβλημα που δεν αφήνει το Ιράν να αναπτυχθεί, δεν αφήνει το Ιράν να κεφαλαιοποιήσει τα ωφέλη που έχει αποκομίσει με τις συμφωνίες με τις ευρασιατικές δυνάμεις, δηλαδή με την ένταξη στους BRICS, με την ένταξη στο Συμβούλιο Συνεργασίας της Σαγκάης, με την Συμφωνία Ελεύθερου Εμπορίου με την Ευρασιατική Οικονομική Ένωση. Θεωρεί ότι οι κυρώσεις δεν επιτρέπουν το Ιράν να υποφεληθεί όσο θα μπορούσε από αυτές τις συμφωνίες, αλλά και παράλληλα θέλει σχέσεις με τη Δύση για επενδύσεις, για την μεταφορά τεχνογνωσίας. Είναι ξεκάθαρο σε αυτό. Είπε ότι μάλιστα η διπλωματία και η διαπραγμάτευση δεν ισοδυνάμουν με ταπείνωση. Αυτό ουσιαστικά ήταν μια απάντηση στους συντηρητικούς που λέγανε ότι οποιαδήποτε συζήτηση με τις Ηνωμένες Πολιτείες ισοδυναμεί με υποχώρηση και ταπείνωση. Είναι διαλλακτικό σε αυτό. Mm-hmm. Δεν είναι όμως, είπε παράλληλα, έχει πει ενδιαφέροντα πράγματα. Έχει πει ότι είναι ακόμα ανοιχτός να συζητήσει και με τον Τραμπ. Στο Ιράν περιμένουν, αναμένουν μια νίκη του Τραμπ, μια επικράτηση του Τραμπ. Αν αναμένουν μια επικράτηση του Τραμπ, τι σας κάνει να πιστεύετε ότι από την άλλη πλευρά το Ισραήλ δεν θα ήθελε να επιταχύνει κάποια μορφή σύγκρουση, είτε στο πεδίο με τη Χεζμπολάχ, είτε ευθέως και με το Ιράν πριν την εκλογή Τραμπ? Πράγματι, το Ισραήλ πάντα προσπαθούσε, όταν υπήρχε μια διάθεση ή μια δυναμική να βρούνε μια συνεννόηση Ηνωμένες Πολιτείες με το Ιράν, προσπαθούσε αυτό να το υπονομεύσει και μάλιστα και με διάφορες προβοκάτσιες, θα λέγαμε. Είναι ορθό αυτό που λέτε. Δεν συμφέρει το Ισραήλ που έχει εκλεγεί στο Ιράν πρόεδρος ένας μετριοπαθής άνθρωπος που θα βελτιώσει την εικόνα του Ιράν στην Ευρώπη σε σχέση με τον προκάτοχό του, τον Ραϊσί, που είχε και ένα αμφιλεγόμενο παρελθόν. Υπήρχαν και κυρώσεις κατά του προσώπου του και ο ίδιος ο Ραϊσί σαν προσωπικότητα δεν είχε ταξιδέψει σε δυτική χώρα. Αν εξαιρέσουμε μόνο τις επισκέψεις του στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ στις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν είχε ταξιδέψει ποτέ στη Δύση εκτός από αυτά τα ταξίδια. Δεν είχε παραστάσει. Ήταν αντιδυτικός, θα λέγαμε. Ο Πεζεσκιάν έχει ένα διαφορετικό πρόσωπο. Είναι μια ευκαιρία για την Ευρώπη να βρει μια φόρμουλα, να αποκτήσει μια νέα δυναμική οι συζητήσεις για την αναβίωση της Διεθνούς Συμφωνίας για τον περιορισμό του Ιρανικού Πυρηνικού Προγράμματος. Φαίνεται ότι στο Ιράν ο διάλογος, ο εσωτερικός διάλογος είναι ανοιχτός σε αυτό, ότι πρέπει να βρουν μια λύση σε αυτό το ζήτημα. Είναι μια ευκαιρία. Βέβαια, ακριβώς αυτό που λέτε, μια επικράτηση Τραμπ, όπως είδαμε και ο Τραμπ στην προηγούμενη προεδρία του, έκανε κάποιες αλλοπρόσαλες κινήσεις, θα λέγαμε. Το ότι βγήκε από τη Διεθνή Συμφωνία για τον περιορισμό του Ιρανικού Πυρηνικού Προγράμματος το Μάη του 2018, η οποία σημειωτέν ήταν μια συμφωνία με πάρα πολλές δικλείδες ασφαλείας. Ήταν το αυστηρότερο πλαίσιο παρατήρησης και ελέγχου πυρηνικού προγράμματος. Δεν έχει υπάρξει ξανά στο παρελθόν. Και όμως βγήκε από τη συμφωνία λέγοντας ότι το κάνει αυτό γιατί θέλει να αναδιαπραγματευτεί τη συμφωνία, ώστε το Ιράν να αλλάξει την περιφερειακή του πολιτική και συμπεριφορά, να διαπραγματευτεί το πυραυλικό του οπλοστάσιο, να διαπραγματευτεί τη σχέση του με τον άξονα της αντίστασης. Κάτι ανεδαφικό, αδύνατο. Σε καμία περίπτωση δεν θα το κάνει το Ιράν και δεν το έκανε προφανώς. Και άλλωστε και κορυφαίοι αναλυτές διεθνών σχέσεων έχουν πει ότι αυτή η απόφαση εξυπηρέτησε καθαρά τα Ισραηλινά συμφέροντα και όχι τα Αμερικανικά συμφέροντα. Οπότε πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί με την πολιτική του Τραμπ. Αλλά έχει πει και ο Πεζεσκιάν και μάλιστα και ο επικεφαλής της προεκλογικής του εκστρατείας ότι ο Τραμπ είναι ένας επιχειρηματίας, μπορούμε να συναλλαχθούμε μαζί του. Τώρα, φτάνοντας προς το τέλος, έχω δύο ερωτήματα. Το ένα αφορά το αν βλέπετε να μεταβάλλεται η σχέση Τουρκίας-Ιράν με την εκλογή Πεζεσκιάν. Εξαιρετική ερώτηση. Στα τουρκικά μέσα αποκονίστηκε η υποψηφιότητα του Πεζεσκιάν πολύ θετικά. Δώσανε έμφαση στο προφίλ του. Αναφέρονταν σε εκείνον ότι είναι ένας τουρκόφωνος και είχαν μια γενικά θετική αποτύπωσή του. Μάλιστα και ο πρόεδρος Ερντογάν αναφέρθηκε μετά την επικράτηση του Πεζεσκιάν ότι είναι ένας Τούρκος,
Το είπε ξεκάθαρα ότι είναι ένας Τούρκος με καταγωγή από το Αζερβαϊτζάν, ότι ομιλεί τουρκικά, ότι ομιλεί κουρδικά και ότι ευελπιστεί να συνεχιστεί η βελτίωση των σχέσεών τους. Βέβαια, μάλιστα κάλεσε ο Ερντογάν τον Πεζεσκιάν για να τον συγχαρεί για την εκλογή του και μόλις ανακοινώθηκε αυτό, μετά από μία ώρα οι ιρανικές αρχές έκλεισαν τα γραφεία της Turkish Airlines στη Τεχεράνη. Δεν ξέρω αν αυτό συνδέεται ή αν είναι αυτοσυμπτωματικό. Ο λόγος ο επίσημος που είπαν οι ιρανικές αρχές ότι έκλεισαν τα γραφεία της Turkish Airlines στη Τεχεράνη είναι ότι δεν τηρούσαν το νόμο για την υποχρεωτικότητα της μαντήλας. Σημεία των καιρών και μπορεί να λένε πολλά, μην ξεχνάμε και την κουρδική του ρίζα. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο αρέσει στον Ερντογάν. Μπροστά σε άλλους μελλοντικούς ενδεχομένως σχεδιασμούς, είναι πάντως μια σχέση που αν θέλετε αποτυπώνεται και στις οργανώσεις των Ισλαμικών κρατών. Θέλω να πω δηλαδή ότι το Ιράν δεν είναι, εσείς θα μας διορθώσετε, από εκείνες τις χώρες που όσες φορές προσπάθησε η Τουρκία να βάλει από το παράθυρο το ψευδοκράτος στη Βόρειο Κύπρο μέρες που, είναι, που ήταν ευεπίφορο. Τραβούσε κόντρα, τραβούσε χειρόφρενο. Ακριβώς. Το Ιράν έχει μια σταθερή θέση στο Κυπριακό. Είναι κατά της διχοτόμησης. Το δηλώνει ξεκάθαρα αυτό. Είναι μια συνέχεια της Ιρανικής εξωτερικής πολιτικής. Προφανώς το Ιράν το κάνει αυτό για ευνόητους λόγους. Είναι μια χώρα με ένα πολυπολιτιστικό στοιχείο. Είναι κατά των αποσχίσεων, των παράνομων κατοχών εδαφών για ευνόητους λόγους. Και αυτό το πράγματι το δηλώνει ακόμα και στον Οργανισμό Ισλαμικής Συνεργασίας, όποτε η Τουρκία προσπαθούσε να εκκινήσει μια συζήτηση για την αναγνώριση του ψευδοκράτους, το Ιράν ήταν κάθετα αντίθετο μαζί με την Αίγυπτο. Πράγματι, το έχει δηλώσει το Ιράν. Και ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι ο Πεζεσκιάν έχει υπάρξει ως βουλευτής, ήταν και κορυφαίος βουλευτής, υπάρξει και αντιπρόεδρος της Βουλής στην περίοδο 2016 με 2020, αλλά έχει υπάρξει μεταξύ πολλών άλλων ρόλων, ήταν και πρόεδρος της Επιτροπής της Ομάδας Φιλίας, της Κοινοβουλευτικής Ομάδας Φιλίας Ιράν-Κύπρου. Γνωρίζει πράγματα, αυτό θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη, γνωρίζει τα πράγματα και δευτεροβόντως μην έχουμε καχυποψία. Τώρα το λέω εγώ υποθετικά, μην έχουμε καχυποψία ότι είναι τουρκόφωνος. Παρά λένε και κουρδόφωνος, ο ίδιος έχει πολεμήσει, έχει υπάρξει εθελοντής στον πόλεμο με το Ιράκ τη δεκαετία του 80, έχει πολεμήσει για το Ιράν. Μάλιστα κάθε φορά, γιατί ετέθη αυτό το ζήτημα για τις ρίζες του, κυρίως από μια μεριά του συντηρητικού στρατοπέδου του Ιράν, ότι ενδεχομένως ότι είναι παντουρκιστής και τα λοιπά, και ο ίδιος απαντούσε ότι εγώ λέω ότι το Ιράν ανήκει σε όλους, ότι για το Ιράν ήταν το σύνθημά του και ότι έχει πολεμήσει και για το Ιράν ο ίδιος ως εθελετός. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να τίθεται ένα αμφιβόλο. Κύριε Λεκάκη, επειδή ο χρόνος πιέζει, με όλα αυτά η Ελλάδα σε σχέση με τον νέο πρόεδρο, διότι η Ελλάδα ούτε σχολίασε την εκλογή Πεζεσκιάν σε αντίθεση με την Τουρκία, λες και δεν έχουμε ζητήματα όπως στην Κύπρο, συμμετέχει στην επιχείρηση ειρήνης που είναι κόντρα στους συμμάχους, όπως εσείς τους έχετε αναλύσει, του Ιράν στην ευρύτερη περιοχή, δεν είναι μόνο η Χούτη. Για την Ελλάδα τι μπορεί να λέει η εκλογή Πεζεσκιάν ή τι θα έπρεπε να λέει? Θα έπρεπε να ειδωθεί ως ευκαιρία. Η Ελλάδα είχε καλές σχέσεις και υπενθυμίζω ότι ο τελευταίος μεταρρυθμιστής πρόεδρος είχε καλές σχέσεις ο Χάταμι με την Ελλάδα. Είχε μάλιστα επισκεφθεί την Ελλάδα, είχε τότε συναντηθεί με τον Κωστή Στεφανόπουλο, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, είχε αναγορευτεί σε επίτιμος διδάκτορ στο Πανεπιστήμιο μου, στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Είχε πολύ καλές σχέσεις αναπτύξει με την Ελλάδα. Επίσης καλές σχέσεις είχαν αναπτυχθεί με την Ελλάδα και επί Προεδρίας Ροχάνη, που είναι μετριοπαθής και είχε τη στήριξη των μεταρρυθμιστών. Δεν ήταν ο ίδιος μεταρρυθμιστής, αλλά είχε τη στήριξή τους. Είχαν αναπτυχθεί πολύ καλές σχέσεις τότε το 2015. Ιδίως μετά τη Διεθνή Συμφωνία των Περιορισμών του Πυρηνικού Προγράμματος. Τότε υπενθυμίζω ότι η Ελλάδα μετά τη Συμφωνία του 2015 που ενεργοποιήθηκε το 2016 ήταν η πρώτη δυτική χώρα που αρχηγός κράτους, ο Πρωθυπουργός συγκεκριμένα, επισκέφθηκε την Τεχεράνη, ήταν ο πρώτος δυτικός ηγέτης που επισκέφθηκε την Τεχεράνη για να διαπραγματευτεί για την
εισαγωγή πετρελαίου Ιρανικού. Να υπενθυμίσω εγώ ότι είναι η μόνη χώρα που έδινε στην Ελλάδα σε συνθήκες κρίσης επιπιστώσει πετρέλαιο όταν οι άλλοι το θέλαν cash. Για να μην ξεχνιόμαστε. Ακριβώς. Αυτό ήταν στην αρχή της κρίσης μέχρι το 2012 που η Ελλάδα είχε μία αδυναμία στη ρευστότητα και οι άλλοι προμηθευτές δεν είχαν κάποια ευελιξία, ήθελαν να πληρώνονται και το Ιράν έδινε μία πολύ ευνοϊκούς όρους στην αποπληρωμή με επιπιστώσει. Ακριβώς, πολύ σωστό αυτό που λέτε. Είναι μία ευκαιρία για την Ελλάδα και μας συμφέρει το Ιράν να βρεθεί σε μία πιο ομαλή κατάσταση με την Ευρώπη. Έχει υποφεληθεί η Ελλάδα κάθε φορά που η Ευρώπη είχε καλές σχέσεις με το Ιράν, είτε ενεργειακά. Θέλουμε το Ιράν να εισέλθει στην αγορά ενέργειας επισήμως, γιατί αυτή τη στιγμή το Ιράν εξάγει το πετρέλαιό του με περίπλοκους μεθόδους για να αποφύγει τις αμερικανικές κυρώσεις. Άμα μπει κανονικά το Ιράν στην αγορά ενέργειας, αυτό θα μας ωφελήσει. Επίσης, θα μας ωφελήσει γιατί το Ιράν με το καθεστώς των κυρώσεων είναι αυτή η σχέση λυκοφιλίας με την Τουρκία που έχουν πει. Χρησιμοποιεί την Τουρκία για την παράκαμψη των κυρώσεων, είδε τον τραπεζικό τομέα. Αν όμως το Ιράν βγει από αυτή την απομόνωση των κυρώσεων, δεν θα έχει τόσο ανάγκη την Τουρκία για να παρακάμπτει τις κυρώσεις. Και αυτό μας συμφέρει. Επίσης το Ιράν θέλει να προωθήσει μια πρωτοβουλία. Υπήρχαν συζητήσεις παλαιότερα με την ελληνική κυβέρνηση. Χρόνια πίσω, αρκετά, όχι με την τρέχουσα κυβέρνηση, παλαιότερα υπήρχαν συζητήσεις να ενεργοποιηθεί ένας εμπορικός διάδρομος που μας συμφέρει πάρα πολύ. Είναι ο εμπορικός διάδρομος Περσικού κόλπου, Ιράν δηλαδή, Αρμενία, Γεωργία, Μαύρη Θάλασσα, Βουλγαρία, Ελλάδα. Το Ιράν έχει εκφράσει επιθυμία να ενεργοποιήσει αυτό τον εμπορικό διάδρομο, ο οποίος θα παρακάμπτει το Σουέζ, που είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, έχουμε ήδη κάποιες πληροφορίες ότι δύο χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν ήδη ξεκινήσει τις εισαγωγές ιρανικού πετρέλαιου, δηλαδή πριν ακόμα την εκλογή του Πεζεσκιάν, από τις αρχές του έτους. Οι δύο χώρες αυτές είναι η Πολωνία και η Βουλγαρία. Μάλιστα. Κύριε Λεκάκη, εγώ υπενθυμίζω ότι ένας μεγάλος όγκος του λεγόμενου ελληνικού παγκόσμιου στόλου διακινείται στον Περσικό. Αυτό να το έχουμε κατά νου. Τα ναύλα ανεβαίνουν ή πέφτουν, τα κόστη ανεβαίνουν ή πέφτουν και μετακυλίονται και στον καταναλωτή κάποια στιγμή ανάλογα με το επίπεδο των σχέσεων. Να μην ξεχνιόμαστε, δεν είναι μόνο εμείς, είναι και οι άλλοι. Έτσι είναι το δούνε και λαβήν στις σχέσεις της διεθνής. Κύριε Λεκάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω για αυτή τη συνομιλία στην τελευταία εκπομπή αυτής της περίοδου, αλλά νομίζω ότι οφείλαμε να δούμε τι συμβαίνει, όχι και πολύ μακριά μας τελικώς, με μια χώρα που έχει καθοριστικό, κομβικό ρόλο στα ευρύτερα ζητήματα που αφορούν και εμάς. Πράγματι. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστώ.